όρισες, δεν όρισες. Τι κάνεις αυτήν, πού πας? Για κίνηση. Δεν χρειάζεται. Ακούστηκε. Πού πας, είναι τα παιδιά μου τώρα, μπρος πίσω μην το βάζεις, εντάξει. Θες και άλλο ξανά? 4 φορές ακούστηκε. Να βλέπει λίγο το αυτοκίνητο να... Τι να βλέπει το αυτοκίνητο, άμα το έχω κάτω δεν θα βλέπει κανένα αυτοκίνητο, αφού ακούγεται ο θόρυβος. Θες να το Σύντομο. Εντάξει, επόμενο.